γράφει αυτό. Τα γράφει, Άντε, ναι. ρε. 94. Πότε γεννήθηκες? Για ρώτησε την, θυμάται. Πότε γεννήθηκες, λέει. Δεν θυμάται. Πότε πέρασαν ρε τα γραμμάτια, είχα εγώ τόσα πολλά. Πέρασαν. Περνάνε τα ρεμαδιά. Τα ξύλα έχετε. Θα τα ρίξει κάθε και κουβάλα. Κι άλλο δώρο, φορά που παντρεύονται. Και αυτός τι γίνεται εδώ. Πού πάτε ρε παιδιά. Πού πάμε ρε πέθανα από κουμπί να λένε οι συγχωρώτες. Και να φτάσουμε. Εσείς που πάτε λέει αυτό στο χωριό. Και εμείς λένε εδώ. Και να πάμε ψωμί, φαγή, πέθαναν από μπίνες, τα πρόβατα στα χωράφια. Μιλάτε εδώ λέτε, φτάσω εγώ. Α, βρήκα δουλειά εγώ. Να κάνω καλοσύνη εγώ. Πάει στον όχθο έτσι λέει από το ποτάμι. Γι' αυτό είναι τόσο δυνατός ο Χριστοφόρος. Γλάει μισή πέτρα από εκεί να πούμε. Από τον όχθο, πέτρα. Γλάει πέρα, κλόμπαρ, και πάει και βάνει στην άκρα το ποτάμι. Γύρσε ύστερα, έλατε εδώ. Περνάει ένας, θα σε περάσω εγώ πέρα, λέει. Πού με περάσεις, σε λέει εκείνος. Νόμο, μη ψωμί, μη φάει. Θα σε περάσω ό,τι σε νέζεις ένα, λέει. Στάθηκε αυτός. Έλα, έμπα καβάλα εδώ, λέει. Πατά ψάχνει πέτρα. Πατά ψάχνει κουρκούρας πέτρα. Έμπα καβάλα, λέει. Μπήκε καβάλα εδώ. Είδες ο Χριστός που είναι η καβάλα. Μπαίνει καβάλα, λέει. Πέρασε του παστούλε, μπλούμπορ. Πέρασε, περνάει, πέφτει τον άλλο. Γυρνούσε, έπαιρνε από εκεί, τον πάει κατ' εκεί. Γυρνούσε μια ψύχρες, πάει κατ' εδώ. Πέρασε τον κόσμο όρων και έκανε χρόνια, λέει. Που έκανε αυτή την δουλειά, περνούσε. Συγχωρέθηκαν όλες. Ο Χριστοφόρος. Σάκης. Τελευταία, να τον καταπατήσει ο Θεός. Γίνεται μικρό, πήγε φεστουμένο. Βάστα, λέει ο Θεός, λέει, τον πανενώσω εγώ τώρα να τον λέει. Παγαίνει και του λέει, τι κάνετε τώρα παππούλε. Λέει, αυτός λέει, περνάει τον κόσμο πέρα, λέει. Τώρα πνίξει τον κόσμο εδώ, λέει, τι γίνεται εδώ, λέει. Αν με περάσει εμένα, λέει, δεν σε φύγω, λέει αυτός. Εγώ πέρασα, λέει, πυλοέρη άντρα, λέει, και σένα, λέει, για να αγορώσω, λέει. Και περάσω εγώ, λέει. Για μου φλάνει πέτρα. Μπαίνει ο Χριστός φλάνει πέτρα. Θα έμανε καβάλα εδώ, λέει. Όχι, λέει, ο Χριστός, δεν θέλω καβάλα, εγώ θέλω, λέει, γουργούτα. Όχι, γουργούτα, λέει αυτός, λέει. Εδώ, λέει, και τσακώσα το κεφάλι καλά, λέει. Μπαίνει καβάλα αυτός εδώ. Τον τσακώνει από το κεφάλι καλά, πήρε του μπαστού, μπλάμπαρ, ήθελε κανένα μέτρο κόμμα να περάσει από το ποτάμι, λέει, άφωνος ο Χριστός. Ακούς το Χριστοφόρος. Όλα τα έκανε ο Χριστοφόρος. Να το διαβάσεις, να σπάσεις πλάκα.